Παγιδευτήκαμε. Έκλεισε το μουσείο. Πώς θα βγούμε έξω τώρα? Πάμε να ψάξουμε, μήπως βρούμε καμιά πόρτα ανοιχτή. Τζο, κοίτα! Τι δείχνει αυτός ο πίνακας? Δεν ξέρω, αλλά δες, υπάρχει ένα κουμπί εδώ. Έλα να το πατήσουμε, να δούμε τι θα γίνει. Στις 29 Μαΐου του 1453, οι Οθωμανοί Τούρκοι με αρχηγό τον Μωάμεθ Β κατέκτησαν την Κωνσταντινούπολη, την πρωτεύουσα του Βυζαντινού κράτους. Απίστευτο! Και πώς να ήταν η ζωή των Ελλήνων μετά από αυτό το γεγονός? Για πάμε πιο κάτω να δούμε. Έλα εδώ, κάτι βρήκα. Το ελληνικό γένος, τα χρόνια της τουρκοκρατίας, κατάφερε να διατηρήσει την ελληνική γλώσσα, τη χριστιανική θρησκεία, τα ήθη και τα έθιμα. Η ζωή ήταν όμως πολύ δύσκολη για τους σκλαβωμένους Έλληνες. Έπρεπε να πληρώνουν φόρους, ενώ κάποιες φορές οι Τούρκοι στρατιωτικοί με το παιδομάζωμα έπαιρναν τα μικρά παιδιά των Ελλήνων για να φτιάξουν τον στρατό των γενίτσαρων. Εδώ έχει και άλλα πρόσωπα. Ποιοι είναι αυτοί? Μήπως ξέρεις εσύ, Λεντ? Αυτό στα αριστερά ξέρω πως ονομάζεται Αδαμάντιος Κοραής. Ας πατήσουμε το κουμπί να μάθουμε περισσότερα. Ο Αδαμάντιος Κοραής ήταν μορφωμένος ήρωας της εποχής. Ο Ρήγας Φεραίος στα δεξιά έγραψε τον Θούριο, έναν ύμνο για να τονώσει το ηθικό των σκλαβωμένων. Οι ιδέες τους βοήθησαν τους Έλληνες να πάρουν δύναμη για να ξεκινήσουν τον αγώνα για την ελευθερία. Τζο, κοίτα! Ο όρκος της φιλικής εταιρείας. Άκουσα για αυτήν μια μέρα που είχα μπει στην 6η τάξη ενός σχολείου. Και τι κάθεσαι? Πάτα το κουμπί. Η φιλική εταιρεία ιδρύθηκε το 1814 από 3 εμπόρους στην Οδυσσό της Ρωσίας, τον Αθανάσιο Τσακάλοφ, τον Νικόλαο Σκουφά και τον Εμμανουήλ Ξάνθο. Σκοπός τους ήταν να οργανώσουν τους Έλληνες ώστε να ξεσηκωθούν εναντίον των Οθωμανών. Ποιος να ήταν ο αρχηγός της φιλικής εταιρείας? Εδώ λέει πως ήταν ο Αλέξανδρος Υψηλάτης. Ο Αλέξανδρος Υψηλάτης με το στρατό του ξεκίνησε τον αγώνα στη Μολδοβλαχία. Δεν κατάφερε να νικήσει, αλλά η φλόγα της Επανάστασης άναψε και νέες εξεγέρσεις άρχισαν στην Πελοπόννησο. Αυτός νομίζω πως είναι ο Αλή Πασάς, Λεντ. Ναι, αυτός είναι. Βοήθησε, χωρίς να το ξέρει, να ξεκινήσει η ελληνική επανάσταση στην Πελοπόννησο. Ο Αλή Πασάς των Ιωαννίνων έμεινε γνωστός για τους πολέμους εναντίον των Σουλιωτών. Είχε μεγάλη στρατιωτική δύναμη και οι Τούρκοι προσπαθούσαν να τον σταματήσουν στην Ήπειρο γιατί τον θεωρούσαν απειλή. Έτσι, στην Πελοπόννησο δεν υπήρχε καθόλου τουρκικός στρατός. Πιστεύεις ότι η επανάσταση έγινε μόνο στην Πελοπόννησο? Δεν νομίζω, Λεντ. Πολλοί Έλληνες κλέφτες, αρματολοί και πρόκριτοι ξεκίνησαν την ελληνική επανάσταση αρχικά στην Πελοπόννησο και μετά στη Ρούμελη, δηλαδή στη στερεά Ελλάδα, στη Μακεδονία αλλά και σε άλλες περιοχές. Οι Σπέτσες, η Ύδρα, η Μύκονος, τα Ψαρά και άλλα νησιά ξεσηκώθηκαν με αρχηγούς τη Λασκαρίνα Μπουμπουλίνα, τον Αντώνη Οικονόμου, την Μαντώ Μαυρογένους και άλλους θαραλέους καπεταναίους. Ο παλαιόν πατρών Γερμανός έδινε την ευλογία του στα όπλα και στους αγωνιστές σε πλατείες, πόλεις και χωριά. Η Καλαμάτα ήταν η πρώτη περιοχή που κατέκτησαν οι Έλληνες στις 23 Μαρτίου του 1821. Ο Κολοκοτρώνης, ο Παπαφλέσας, ο Νικηταράς και άλλοι αγωνιστές μπήκαν θριαμβευτές στην πόλη. Οι Έλληνες ξεσηκώθηκαν για τα καλά. Μα οι Τούρκοι τι να έκαναν? Πώς αντέδρασαν? Ο Σουλτάνος, για να αντιμετωπίσει τους επαναστατημένους Έλληνες, στέλνει 2 στρατούς. Στις 22 Απριλίου του 1821, ο Αθανάσιος Διάκος με τα παλικάρια του προσπαθεί να σταματήσει τον Ομέρ Βριώνη στην Αλαμάνα. Οι Έλληνες αντιστέκονται, αλλά δεν μπορούν να νικήσουν τον στρατό των Τούρκων. Ακολούθησαν 2 μάχες. Η μία στο Χάνι της Γραβιάς με αρχηγό τον Οδυσσέα Ανδρούτσο και η άλλη στο Βαλτέτσι με αρχηγό τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη. Οι μάχες αυτές καθυστέρησαν τον τουρκικό στρατό να φτάσει στην Τρίπολη. Η πολιορκία της Τρίπολης πρέπει να ήταν ένα πολύ σημαντικό γεγονός, Λεντ. Για να δούμε.
Οι Έλληνες πολιορκούσαν την Τρίπολη για 6 μήνες και τελικά κατάφεραν να μπουν μέσα χάρη στα έξυπνα στρατιωτικά σχέδια του Κολοκοτρώνη. Μετά από αυτό το κατόρθωμα, στην Πελοπόννησο σχεδόν παντού κυμάτιζε η ελληνική σημαία. Τελικά οι Τούρκοι κατάφεραν να νικήσουν τον Αλή Πασά. Νομίζω ναι. Για να δούμε. Τον Ιανουάριο του 1822, ο τουρκικός στρατός κατάφερε να νικήσει τον Αλή Πασά και στράφηκε εναντίον των Ελλήνων. Εκείνη την εποχή είχαν έρθει στην Ελλάδα πολλοί ξένοι φιλέλληνες για να βοηθήσουν στον αγώνα για την ελευθερία. Όμως, στις 4 Ιουλίου του 1822, στη μάχη του Πέτα στην Ήπειρο, οι Τούρκοι κατέστρεψαν τον στρατό των φιλελλήνων. Οι Οθωμανοί ήθελαν να ξαναπάρουν την Τρίπολη. Ο Δράμαλης, Πασάς της Λάρισσας, ξεκίνησε μια εκστρατεία με εντυπωσιακό στρατό. Ο ελληνικός δεν μπορούσε να τον σταματήσει, γιατί ήταν απασχολημένος με εμφύλιο ανάμεσα σε στρατιωτικούς και πολιτικούς. Μα καλά, δηλαδή οι Έλληνες πολεμούσαν μεταξύ τους, αντί να πολεμήσουν τους εχθρούς. Αυτό είναι πολύ άσχημο. Θέλω πολύ να μάθω αν τα κατάφεραν τελικά. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης σκέφτηκε ένα πολύ έξυπνο σχέδιο για να νικήσει τον Δράμαλη. Έκαψε όλες τις καλλιέργειες με αποτέλεσμα ο στρατός του Δράμαλη να μην έχει φαγητό και νερό για πολλές μέρες. Έτσι οι Έλληνες στη μάχη στα Δερβενάκια μπόρεσαν να νικήσουν τον τουρκικό στρατό και να σώσουν την Επανάσταση. Τζο, έλα να δεις τα καράβια. Έγιναν και ναυμαχίες στην Επανάσταση. Μα ναι, τους έλεγαν μπουρλοτιέριδες, γιατί ανατείναζαν τα πλοία των Τούρκων. Τολμηροί ναυτικοί όπως ο Δημήτριος Παπανικολής, ο Ανδρέας Μιαούλης, ο Κωνσταντίνος Κανάρης ανατείναζαν τον τουρκικό στόλο και δεν τους άφηναν να βοηθάνε τον στρατό με όπλα και εφόδια. Ο Παπανικολής από τα Ψαρά ανατείναξε το τουρκικό πλοίο στην Ερεσό της Λέσβου τον Μάιο του 1821. Δες Τζο, τον ξέρω αυτό το πίνακα. Είναι του Ευγένιου Ντελακρουά. Τον Απρίλιο του 1822, οι Τούρκοι, επειδή ήθελαν να εκδικηθούν για την άλωση της Τρυπολιτσάς, κατέστρεψαν το νησί της Χίου. Πολλοί κάτοικοι πέθαναν, ενώ άλλοι εχμαλωτίστηκαν και πουλήθηκαν σαν σκλάβοι. Η σφαγή της Χίου προκάλεσε μεγάλες αντιδράσεις στην Ευρώπη εναντίον του Οθωμανικού κράτους. Απίστευτο! Πώς αντέδρασε το ελληνικό ναυτικό. Στις αρχές Ιουνίου του 1822, ο Κωνσταντίνος Κανάρης και ο Ανδρέας Πιπίνος εκδικήθηκαν για τη σφαγή της Χίου, ανατινάζοντας την Αυαρχίδα, το μεγαλύτερο καράβι του τουρκικού στόλου. Λεντ, δες, το Μεσολόγγι. Ναι, νομίζω ότι έγινε κάτι πολύ σημαντικό εκεί. Ο Ομέρ Ευρυώνης και ο Κιουταχής ξεκίνησαν να πολιορκούν την πόλη του Μεσολογγίου το 1822. Οι Έλληνες κρατούσαν καραούλι μέρα και νύχτα για να μην τους ξαφνιάσει κάποια επίθεση του εχθρού. Τα Χριστούγεννα του 1823 οι Έλληνες υποδέχτηκαν τον φιλέλληνα Λόρδο Βύρωνα που έφτασε στο Μεσολόγγι για να βοηθήσει στον αγώνα. Η πολιορκία του Μεσολογγίου κράτησε περίπου 2 χρόνια. Οι Τούρκοι δεν μπορούσαν να μπουν στην πόλη. Όμως το 1825 τους βοήθησε ο στρατός του Αιγύπτιου Ιμπραήμ. Οι πολιορκημένοι βρέθηκαν σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Πολλοί πέθαναν από την πείνα και τις αρρώστιες, όπως και ο Λόρδος Βύρωνας. Μην αντέχοντας άλλο, αποφάσισαν να κάνουν την ηρωική έξοδο του Μεσολογγίου, η οποία ενέπνευσε τον εθνικό ποιητή Διονύσιο Σολωμό να γράψει το ποίημα «Ελεύθεροι πολιορκημένοι». Ω Τζο, αυτό είναι πολύ θλιβερό. Τι να έγινε μετά? Συνεχίστηκε ο αγώνας. Δεν νομίζω οι Έλληνες να το έβαλαν κάτω. Σε κάποιες μάχες οι Έλληνες κατάφεραν να νικήσουν, όπως στη μάχη του Κεφαλόβρυσσου όπου έδωσε τη ζωή του ο Μάρκος Μπότσαρης. Σε κάποιες άλλες έχασαν από το στρατό του Ιμπραήμ, όπως το Μανιάκι. Στη μάχη αυτή σκοτώθηκε ο Παπαφλέσσας, αλλά δόθηκε ελπίδα ότι η Επανάσταση δεν είχε τελειώσει ακόμα. Το καλοκαίρι του 1827 φαινόταν πως οι Τούρκοι και οι Αιγύπτιοι είχαν επικρατήσει στην ελληνική Χερσόνησο. Όμως γενναίοι Έλληνες όπως ο Γεώργιος Καραϊσκάκης δεν σταμάτησαν να πολεμούν τον εχθρό. Τελικά, Λεντ,
πώς λες να τελείωσε ο πόλεμος? Θυμάμαι πως έγινε μια μεγάλη ναυμαχία. Οι μεγάλες δυνάμεις Αγγλία, Γαλλία και Ρωσία μετά από περίπου 6 χρόνια πολέμου υποστήριξαν τους Έλληνες και έστειλαν πλοία για να σταματήσουν τους Τούρκους και τους Αιγύπτιους. Το ναυτικό τους κατέστρεψε τον τουρκο-αιγυπτιακό στόλο στην ναυμαχία του Ναβαρίνου στις 20 Οκτωβρίου του 1827, βοηθώντας στη νίκη των Ελλήνων εναντίον των Οθωμανών. Άρα οι μεγάλες δυνάμεις βοήθησαν για να ολοκληρωθεί η Επανάσταση. Ναι, βοήθησαν πολύ. Όμως, Λεντ, αν δεν είχαν προσπαθήσει οι Έλληνες τόσα χρόνια με γενναιότητα και αυτοθυσία να κρατήσουν τη φλόγα της Επανάστασης αναμένη, να αντισταθούν στις τουρκικές και αιγυπτιακές δυνάμεις και να μην τα παρατήσουν ακόμα και όταν όλα φαίνονταν τόσο δύσκολα και χαμένα, δεν θα γινόταν ποτέ η επέμβαση των μεγάλων δυνάμεων. Έχεις δίκιο, Τζο. Όλα αυτά τα ιστορικά γεγονότα οδήγησαν στη δημιουργία του νέου ελληνικού κράτους. Χαίρομαι που τα έμαθα όλα αυτά. Κοίτα, ξημέρωσε. Ακούω μια πόρτα να ανοίγει. Ω ναι, μπορούμε να βγούμε έξω τώρα. Αλλά θα ήθελα να γυρίσουμε κάποια στιγμή πάλι, γιατί το μουσείο έχει κι άλλους πίνακες και δωμάτια που μπορούμε να εξερευνήσουμε.